Αυτό το ταξίδι στο χωροχρόνο πάντα με δυσκολεύει. Έρχομαι από τον κόσμο των παραμυθιών. Έναν κόσμο γεμάτο νεράιδους και εξωτικά. Όμως, κάποτε, εσείς κι εμείς ζούσαμε όλοι μαζί, ήρεμα και αρμονικά. Αλλά αυτό συνέβη πριν πολλά χρόνια. Αυτή εδώ λοιπόν είναι η βασίλισσά μου, η κυρία Θλιβερή. Μα δεν ήταν πάντα έτσι. Όχι, δεν ήταν πάντα έτσι. Κάποτε έλαμπε ολόκληρη και ήταν χρυσή. Μα άλλα εγώ να μην σας πω, κι αφού ένα παράθυρο σας άνοιξα σε έναν κόσμο μαγικό, να, εκεί κοντά σας θα καθίσω και θα παρακολουθώ. Κάποτε ήξερα πολύ καλά ποια ήμουν και τι ήθελα. Όμως υπάρχει πάντα κάτι που μπορεί να σε αλλάξει. Όπως ο έρωτας. Ο έρωτας μπορεί να γίνει αφορμή
και η ψυχή σου μέσα του να χαθεί και μέσα σε μια αιώνια κατάρα για πάντα να κλειστεί. Όμως δεν ήμουν πάντα έτσι. Δεν ήταν πάντα έτσι. Αναρωτιέσαι πως έφτασα ως εδώ, πως κατάφερα να φτάσω στη σιωπή. Για να μπορέσετε εύκολα να με καταλάβετε. Απόψε, η ιστορία μου σε εσάς, σαν ένα παραμύθι θα ξεπληχθεί.